Στο εντυπωσιακό αυτό ταξίδι στο χρόνο μας οδηγεί το ερευνητικό εργαστήριο ψηφιακής πολιτιστικής κληρονομιάς του ΤΕΠΑΚ. Το εργαστήριο συνεργάζεται και συμμετέχει ενεργά σε διάφορα ευρωπαϊκά προγράμματα. Η Ευρωπαϊκή Ψηφιακή Βιβλιοθήκη, η Europeana, φιλοξενεί ένα τεράστιο όγκο από τον ιστορικό πλούτο των Ευρωπαίων πολιτών. Εμείς επισκεφτήκαμε το εργαστήριο στη Λεμεσό και συνομιλήσαμε με κάποιους από τους συντελεστές. Είναι 35 εκατομμύρια τα αντικείμενα στην Europeana, 2.300 ευρωπαϊκές βιβλιοθήκες, αρχεία, μουσεία, galleries. Εδώ είναι ένα καφέ το οποίο υπήρχε κατά τη δεκαετία του 50 στη Λεμεσό. Το μόνο όμως που αυτόν για την μεγέθυνση του παραλιακού του δρόμου έχει εξαφανιστεί. Κοιτάξτε εδώ φωτογραφίες από τις πρώτες αστυνομικές σχολές. Κοιτάξτε από τον καιρό της Αγγλοκρατίας, κοιτάξτε εδώ και Τούρκους και Έλληνες. Εντάξει, το περιπολικό του τότε. Κοιτάξτε εδώ η επεξεργασία του χαλκού. Αυτά όλα τώρα είναι στη Europeana, ο κόσμος τα βλέπει. Κύριε Ιωαννίδη, τι σημαίνει να ψηφοποιεί κάποιος το πολιτισμό της Κύπρου? Είναι μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις τις οποίες έχει ένας Κύπριος ή ένας Ευρωπαίος, ένας άνθρωπος για την διάσωση, διαφύλαξη και προστασία του παρελθόντος, της μνήμης του ίδιου του τόπου, της ίδιας της χώρας, αλλά περισσότερο να μπορεί να είναι σε θέση να την αναμεταδώσει στις επόμενες γενναίες. Με το να φτύρεται ή να μεταλλάσσεται η μνήμη ή η πολιτιστική κληρονομιά ενός τόπου είναι το χειρότερο το οποίο μπορεί να συμβεί. Δώστε μας κάποια στοιχεία για την ομάδα που συνεργάζεται μαζί σας και τις μεθόδους σας. Η ομάδα μας έχει οργανωθεί εδώ και 2 χρόνια, όπου το 2012-2013 είχα ενταχθεί στο Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο και με την βοήθεια ευρωπαϊκών κονδυλίων από ανταγωνιστικά προγράμματα, τα οποία καταφέραμε να είχαμε μεγάλη επιτυχία, αρχίσαμε σιγά σιγά να χτίζουμε την ομάδα μας και ένα διεθνές δίκτυο εταίρων που ανήκουν όχι μόνο σε πολιτιστικά κέντρα, ερευνητικά κέντρα, ακαδημαϊκά κέντρα, αλλά και φορείς όπως η UNESCO, όπως επιτροπές όπως η Διεθνής Επιτροπή Μνημείων και Χώρων, με έναν τέτοιον τρόπο, ούτως ώστε να έχουμε σήμερα και για τα επόμενα 3 χρόνια μια πλήρη χρηματοδότηση για μια ομάδα των 10-12 ατόμων, η οποία χρηματοδοτείται πλήρως από κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το ποσό αυτόν ανέρχεται στο 1,1 με 1,6 εκατομμύρια, το οποίο αποτελεί περισσότερο από το μισό χρηματικών
χρηματική οικονομική βοήθεια την οποία έχει πάρει το ίδιο το Πανεπιστήμιο από κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για τις μεθόδους που χρησιμοποιείτε. Είναι μεθόδους ψηφιοποίησης, καταγραφής, τεκμηρίωσης, αρχιοθέτησης και προβολής της πολιτιστικής κληρονομιάς. Για αυτόν τον σκοπό χρησιμοποιούμε μεθόδους, για παράδειγμα, αρχίζοντας από τρισδιάστατα λέιζερ για την καταγραφή μνημείων, συστήματα για την ψηφιοποίηση είτε κειμένων είτε φωτογραφιών, είτε πίνακες είναι αυτοί, είτε είναι αρχαία κείμενα, είτε είναι αντικείμενα μουσείων ή αρχείων ή βιβλιοθηκών ή μουσείων, και όπου μπορούμε με συστήματα, λογισμικά συστήματα, να τα τεκμηριώσουμε και να τα αναδείξουμε τόσο στη βιβλιοθήκη τη δική μας εδώ του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου, αλλά και στην Ευρωπαϊκή Ψηφιακή Βιβλιοθήκη, που είναι μόνο αποκλειστικά για την πολιτιστική κληρονομιά, τη λεγόμενη Europeana. Εμείς ανήκουμε στο Εργαστήριο Ψηφιακής Πολιτιστικής Κληρονομιάς του ΤΕΠΑΚ, το οποίο αυτή τη στιγμή τρέχει διάφορα ευρωπαϊκά προγράμματα. Ένα από τα ευρωπαϊκά προγράμματα είναι το πρόγραμμα Low Cloud, το οποίο είναι ένα ευρωπαϊκό ερευνητικό πρόγραμμα που έχει ως στόχο τι? Ο στόχος είναι να βοηθήσει μικρομεσαίους οργανισμούς, όπως μουσεία, κοινότητες, δήμους, ακόμα και ιδιώτες που έχουν προσωπικές συλλογές τις οποίες θέλουν να αναδείξουν στη Europeana, μέσω του εργαστηρίου μας μπορούν να το πετύχουν αυτό το πράγμα. Η διαδικασία είναι ότι είτε οι ίδιοι έχουν μάθει για το πρόγραμμα και ενδιαφέρονται, επικοινωνούν ήδη μαζί μας και διευθετούμε μια συνάντηση στην οποία τους ενημερώνουμε, είτε εμείς έχουμε στείλει κάποιες επιστολές ή τηλεφωνούμε στους φορείς και τους ενημερώνουμε ότι υπάρχει το συγκεκριμένο πρόγραμμα, με το οποίο μπορείτε να αναδείξετε και να προβάλλετε τη συλλογή σας στη Europeana. Είναι η ιστοσελίδα που δημιούργησε το Πανεπιστήμιο, το ΤΕΠΑΚ, στην οποία ανεβαίνουν οι ψηφιακές συλλογές της Βιβλιοθήκης του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου της Κύπρου,
όπου αρχικά ανεβαίνουν όλες οι συλλογές στο φορέο και από την αψίδα έρχεται η Europeana και τις ανεβάζει με το harvesting που εξήγησε προηγουμένως η Ειρήνη. Εμάς, ο δικός μας ρόλος είναι, αφού πάρουμε, συγκεντρώσουμε τα στοιχεία που μας δίνει ο κάθε φορέας, δηλαδή είτε φωτογραφίες, είτε βίντεο, είτε χειρόγραφα, είτε τα γραμματόσημα, οτιδήποτε, με τις απαραίτητες φωτογραφίες που χρειάζεται το κάθε αντικείμενο, δηλαδή έναν τίτλο, μια περιαγραφή, ημερομηνία αν έχουμε. Όλα αυτά, αφού θα μας τα δώσουν έτοιμα οι φορείς, τα παίρνουμε και τα ανεβάζουμε στην αψίδα με όλες τις πληροφορίες τους. Να δείξουμε μια συγκεκριμένη φωτογραφία. Είναι από το χωριό του κύριου Ιωαννίδη, την Κυπερούντα. Εδώ είναι ένας αγρότης ο οποίος οργώνει με το παραδοσιακό αλέτρι. Όμως, για να γίνει σωστά η δουλειά, δεν αρκεί μόνο να έχουμε τη φωτογραφία. Είναι και όλες αυτές οι πληροφορίες που ανέφερε η Τόνια. Για σωστή τεκμηρίωση του οποιοδήποτε υλικού. Γιατί διαφορετικά είναι σαν να χάνεται η μισή αξία του αντικειμένου. Δίχως τη σωστή τεκμηρίωση του αντικειμένου. Λοιπόν, εμείς τι κάνουμε. Βασικά από την αρχή με τους φορείς γίνεται μια επικοινωνία, μια συνάντηση. Και από εκεί είμαστε δίπλα τους κάθε στιγμή και προσφέρουμε κάποιες υπηρεσίες εντελώς δωρεάν για τους φορείς. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οι φορείς δεν έχουν κανέναν κόστος για να προβάλλουν και να αναδείξουν το υλικό τους στη Europeana. Θεωρώ ότι είναι ένα σπουδαίο πρόγραμμα γιατί ακριβώς διασώζουμε κομμάτι του πολιτισμού μας, την ιστορία μας με οποιοδήποτε μέσο, είτε με τις φωτογραφίες είτε με τα διάφορα κείμενα και τα χειρόγραφα. Μπορούμε να διαδώσουμε στα παιδιά μας, στα εγγόνια μας, τον πολιτισμό μας, τη δική μας ιστορία, ώστε να διαφυλάξουμε με αυτόν τον τρόπο έναν κομμάτι του εαυτού μας, του παρελθόντος μας, για το μέλλον. Να δουλεύεις πάνω στον πολιτισμό σου είναι πολύ σημαντικό, γιατί καταρχάς γνωρίζεις και πράγματα τα οποία προηγουμένως δεν ήξερες. Έχουμε τη δυνατότητα να γνωρίσουμε χωριά ή κοινότητες ή φορείς οι οποίοι μας ήταν εντελώς άγνωστοι, αλλά και πολιτιστικά μνημεία τα οποία ίσως δεν μας δόθηκε ποτέ η ευκαιρία να τα δούμε από κοντά. Μαθαίνουμε πληροφορίες για την κουζίνα μας, για τον πολιτισμό μας, για τους χορούς μας, ακόμα και για αντικείμενα που μέχρι πριν λίγα χρόνια χρησιμοποιούσαν οι γονείς μας, οι παππούδες μας, και εμείς δεν έχουμε καν την ευκαιρία να ξέρουμε τι σημαίνουν, πόσο μάλλον να βλέπουμε και φωτογραφίες τους. Εμένα ως αρχαιολόγου είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, και από επαγγελματική άποψη, όσο και από προσωπικό ενδιαφέρον, γιατί βοηθά στο να γνωρίσουμε έναν κομμάτι της ιστορίας μας που δεν το ζήσαμε. Ό,τι υλικό είχε η μαμά μου, ο πατέρας μου από τους παππούδες, ήθελα να το διασώσω. Είχα ξεκινήσει να κάνω κάτι αντίστοιχο από μόνη μου, να σκανάρω φωτογραφίες, να τις ανεβάζω στο κομπιούτερ, να ψηφιοποιηθούν ώστε να μείνουν, να μην χάθουν. Γιατί ήδη μια φωτογραφία που είχαμε του παππού και της γιαγιάς από το 1935 από το γάμο τους, ήταν μέσα σε έναν κάδρο, άρχισε σιγά σιγά να μουχλιάζει, να θύρεται, να χάνεται. Άρα τώρα είναι με μεράκι και με πολύ ενδιαφέρον και όρεξη που το κάνουμε, γιατί χαιρόμαστε που διασώζουμε κάτι για τις επόμενες γενιές.
όγκος αυτής της προσπάθειας φαντάζει τεράστιος. Πού αρχίζει και πού τελειώνει? Αν εννοείται τον όγκο της δουλειάς στο εργαστήριο, αρχίζει από το πρωί και τελειώνει τα μεσάνυχτα. Αν εννοείται τον όγκο της δουλειάς που υπάρχει όσον αφορά την ψηφιοποίηση, την τεκμηρίωση, την αρχιοθέτηση, προβολή και όλα αυτά, αυτόν είναι επί 24 ώρου βάσεως και αυτόν είναι στο διαδίκτυο. Ο όγκος είναι πάρα πολύς. Μπορούσα να σας ρωτήσω και εγώ πόσος είναι ο όγκος ο οποίος υπάρχει για την καταγραφή της πολιτιστικής κληρονομιάς ή της ιστορίας της Κύπρου. Είναι άπειρος. Και κανένας δεν το ξέρει. Δεν μπορεί κάποιος να πει είναι 10 ή 20 ή 1 εκατομμύριο ή 1 δισεκατομμύριο αντικείμενα. Διότι κανένας δεν τα έχει μετρήσει ποτέ του, αλλά ούτε και κανένας ξέρει πόσα είναι. Και ούτε εφόσον δεν τα ξέρουμε αυτά, ούτε και καν γνωρίζουμε με ποιους τρόπους μπορούμε να τα καταγράψουμε, διότι δεν ξέρουμε και σε ποια μορφή υπάρχουν. Εάν είναι σε μορφή χαρτί, το χαρτί αυτό μπορούμε να το αγγίξουμε ή μόλις το αγγίξουμε θα καταστραφεί. Μπορούμε να το φωτογραφίσουμε, έχουμε το δικαίωμα ή δεν έχουμε το δικαίωμα. Έτσι ένα απόλυτο παράδειγμα για να δείτε το πόσο περίπλοκο είναι κάποτε, αλλά και η περιπλοκότητα αυξάνει τον όγκο. Μιλώντας για πολιτισμό στην Κύπρο, μιλούμε για μια ιστορία χιλιάδων χρόνων. Έχετε θέσει κάποιες προτεραιότητες? Και αυτή η ιστορία είναι όχι μόνο χιλιάδων χρόνων, είναι και μία από τις πιο σημαντικές ή από τις σημαντικότερες στον κόσμο. Όπως γνωρίζετε, πολλές φορές στην Κύπρο δεν θα τη δείτε πάνω σε γεωγραφικούς χάρτες. Και αυτό δεν είναι λάθος, διότι οι χάρτες είναι μικροί. Αλλά ιστορικά μιλώντας, την Κύπρο κανένας δεν μπορεί να τη διαγράψει από την ιστορία, διότι αυτό είναι έγκλημα το οποίο διαπράττεται. Βλέποντας όμως από αυτόν το οποίο καταγράφεται στην Ευρώπη, από τα αρχεία, από τις βιβλιοθήκες, από τα μουσεία, του υλικού το οποίο έχει φύγει ή έχει εγκαταλείψει το νησί με οποιοδήποτε τρόπο, βλέπει και κάποιος και τη σημασία την οποία έχει η ίδια η Κύπρος, η ιστορία αυτών των χιλιάδων χρόνων. Αυτόν για να είναι κάποιος σε θέση να μπορεί να το καταγράψει και να βάλει κάτω τη σπουδαιότητα, έχουμε πει για παράδειγμα, εντάξει, είναι η πληροφορία αυτή σε φωτογραφία. Αρχίζουμε από τον καιρό που μπήκε ο πρώτος φωτογράφος στην Κύπρο. Θέλουμε να καταγράψουμε για παράδειγμα πώς η Κύπρος σαν νησί έχει ενωθεί αεροπορικώς με το εξωτερικό. Προσπαθούμε να βρούμε το υλικό το οποίο μας αντανακλά την πρώτη πτήση, για παράδειγμα. Είτε ήταν κυπριακές αερογραμμές που δεν υπάρχουν πλέον, ή ήταν υδροπλάνα τα οποία ήταν εδώ έξω από το εργαστήριο μας που προσγειώνονταν επί Αγγλοκρατίας. Είναι τώρα τρισδιάστατη η απεικόνιση την οποία θέλουμε να κάνουμε. Εάν είναι αυτή η καταγραφή και η απεικόνιση και όλα αυτά, αν είναι αυτή, τότε πάμε και αρχίζουμε από μνημεία τα οποία είναι υπό την προστασία της UNESCO. Ανήκουν στη λίστα της UNESCO, διότι αυτά είναι και τα πιο σημαντικά αλλά και τα πιο επικίνδυνα. Αν είναι αντικείμενα πάλι δυσδιάστατης μορφής, προσπαθούμε να βρούμε βιβλία, να βρούμε έναν από τα πιο αρχαία βιβλία τα οποία υπάρχουν. Τα τότε βιβλία ήταν μάλιστα και σε πολλές γλώσσες, αραβική, τουρκική, ελληνικά, και μάλιστα όχι τα ελληνικά τα σημερινά, τα καθαρεύουσα. Με αυτόν τον τρόπο είναι που προχωρούμε μπροστά. Και όταν ερχόμαστε με τον κόσμο σε επαφή, ρωτούμε πάντοτε. Ο κόσμος μας βάζει αυτή την ερώτηση και εμείς του λέμε: «Οκ, φέρτε μας το υλικό το οποίο έχετε, αν είναι χωριών, αν είναι δημαρχείων, από την ημέρα που μπήκε ο πρώτος φωτογράφος στο χωριό σας, στο δήμο σας, στην πόλη σας. Ή θέλουμε τη φωτογραφία την οποία φαίνεται πάνω ο πρόπαππούς σας, όχι μόνο ο παππούς σας». Είναι εκεί που αρχίζουν οι τωρινές γενναίες να έχουν και να θέλουν να μάθουν το παρελθόν, αλλά είναι και εκεί που το υλικό αρχίζει να μεταλλάσσεται, να φθήρεται, και είναι η στιγμή αυτή στην οποία ακόμα ζουν κάποιοι να ξέρουν να περιγράψουν εκείνον το υλικό, το περιεχόμενο. Αν φύγουν και αυτοί, τότε θα μας μείνει το περιεχόμενο, το οποίο δεν θα έχει καμία αξία.
Διότι βλέποντας το κάποιος, ίσως να λέει, μα αυτοί δεν είναι Κύπροι, ή αυτόν το μεταλλείο δεν είναι στην Κύπρο, ή δεν υπήρχαν εργοστάσια στην Κύπρο που κατασκεύαζαν δέρματα, επεξεργάζονταν δέρματα ή οτιδήποτε άλλο. Στο τμήμα πληροφορικής του Πανεπιστημίου Κύπρου κάνουμε καταγραφή των παραδοσιακών χωρών. Ένα από τα κομμάτια που έχουμε καταγράψει μέχρι τώρα είναι κυπριακούς παραδοσιακούς χορούς, μοντέρνους χορούς, ευρωπαϊκούς χορούς. Η εστίαση όμως που γίνεται τώρα με το συνεργασμό με το ΤΕΠΑΚ είναι για τους παραδοσιακούς χορούς. Η καταγραφή γίνεται με τη τεχνολογία Motion Capture, όπου ένας χορευτής έρχεται στο χώρο μας, γίνεται καταγραφή πρώτα και η στοιχειοθέτηση του χορευτή. Γνωρίζουμε πόσα χρόνια κάνει χορό, το φύλλο του, την ηλικία του και γίνεται η καταγραφή. Η καταγραφή γίνεται στο εργαστήριο στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Αυτό που έχουμε σκοπό είναι να κάνουμε την καταγραφή του χορού και να βρούμε τρόπους για τη διάχυση του χορού είτε στους νέους είτε σε βιβλιοθήκες, γενικά στον κόσμο. Σκοπός που γίνεται η καταγραφή είναι για τη διάσωση της πολιτικής κληρονομιάς. Επίσης είναι για να έχουμε ένα αρχείο που ο οποίος κάποιος να μπορεί να μάθει πώς χορευόταν ο χορός, παραδείγματος χάρη το ζεμπέκικο το 1900 ή το 2000 ή το 2014-2015 και να πούμε τις διαφορές που είχε ή θα έχει με το μέλλον. Έχουμε καταγράψει μέχρι τώρα αρκετούς παραδοσιακούς κυπριακούς χορούς, έχουμε καταγράψει ευρωπαϊκούς χορούς, έχουμε καταγράψει σύγχρονες χορογραφίες, έχουμε καταγράψει περίπου 100 χορούς με τη τεχνολογία Motion Capture. Η τεχνολογία αυτή είναι η τεχνολογία που χρησιμοποιείται ευρέως από τον κινηματογράφο για να γίνουν τα παιχνίδια, για να γίνουν τρισδιάστατες ταινίες, χρησιμοποιείται ακόμα και στην ιατρική. Ο πολιτισμός της χώρας μας ξαπλώνεται σε όλο το μήκος και το πλάτος της. Η χώρα είναι όμως μοιρασμένη. Πολιτισμός δεν μπορεί να μοιραστεί. Θέλω μόνο να σας πω πως ότι στη χάρτα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στο άρθρο 3, λέει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία αποτελείται τώρα από 28 κράτη και όπου εκεί υπάρχουν και σύνορα. Έτσι, στην Κύπρο δεν έχουμε σύνορα. Λέει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχει διότι την ενώνει κάτι και αυτόν είναι ο πολιτισμός. Στο άρθρο 126 της χάρτας της Ευρωπαϊκής Ένωσης λέει ότι αυτόν το οποίο έχουμε και είναι τόσο μοναδικό για μας τους Ευρωπαίους, ασχετά αν έχουμε τόσες γλώσσες, τη διαφορετικότητα, τόσο στη θρησκεία, τόσο στη γλώσσα, στον πολιτισμό και όλα αυτά, είναι τόσο μοναδικό να είναι το παγκόσμιο που πρέπει να το προστατεύσουμε, να το διαφυλάξουμε και να το έχουμε σε μια τέτοια μορφή για τις γενναίες που θα έρθουν. Γι' αυτό είναι και που η Ευρωπαϊκή ίδια η Ένωση έρχεται και επενδύει και από αυτή την επένδυση είναι που υπάρχουν τώρα εδώ και 12 άτομα τα οποία εργάζονται. Με πλήρη χρηματοδότηση είναι από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα το να πούμε ότι η χώρα είναι διαιρεμένη είναι πρόκληση. Πρέπει να βρούμε την πληροφορία και το ιστορικό, το υλικό, ούτως ώστε να το ψηφιοποιήσουμε και να το διαφυλάξουμε. Αυτός είναι και ένας λόγος ακόμα περισσότερο για να πρέπει να το κάνουμε το συντομότερο δυνατό. Και ακόμα πολύ πιο περισσότερο με ευρωπαϊκή χρηματοδότηση. Όπως το παράδειγμα το οποίο έχουμε εμείς εδώ εφαρμόσει σε μία μικρή ομάδα. Όπου όλοι όσοι εργάζονται στην ομάδα προηγουμένως ήταν άνεργοι. Εξαίρεση εμένα. Έχετε συνεργαστεί με κάποιες ομάδες τουρκοκυπρίων? Στο παρελθόν ναι. Και έχουμε συνεργαστεί και πριν 2 μήνες στο Παγκόσμιο το Συνέδριο, το οποίο είχαμε την ευκαιρία να φιλοξενήσουμε στη Λεμεσό, όπου με έναν άλλον ευρωπαϊκό πρόγραμμα, το οποίο μόλις έχει ξεκινήσει, το οποίο είναι πάνω στην καταγραφή κυπριακών χωρών. Είναι εκεί που η ίδια η Ευρωπαϊκή Επιτροπή μας είχε φέρει μαζί, μας το είχαν ανακοινώσει,
Το πρόγραμμα αυτό είχε έλθει στο συνέδριο, είχε προβάλει το υλικό τη δουλειά την οποία έχουν κάνει, είχαν μάλιστα χορέψει και μπροστά στους 300-400 από όλη την Ευρώπη προσκεκλημένους. Απευθείας όμως σύνδεση και διασύνδεση για να συνεργαστούμε όχι, παίρνουμε όμως την ευκαιρία την οποία μας δίδετε εσείς μέσω του καναλιού σας και της συχνότητας σας να στείλουμε την πρόσκληση και αν υπάρχουν ενδιαφερόμενοι όπως εδώ στη Λεμεσό ή στη Λευκοσία, στα διάφορα χωριά, δήμους που έρχονται και μας φέρνουν το υλικό τους, συνεργαζόμαστε και το υλικό τους ανέρχεται στην Ευρωπαϊκή Ψηφιακή Βιβλιοθήκη, τη Europeana. Διασφαλίζονται όλα τα δεδομένα, όλα τα δικαιώματα είναι δικά τους. Τα δεδομένα μένουν εδώ. Το υλικό προβάλλεται όμως στο παράθυρο της Ευρώπης ανά το παγκόσμιο. Το ότι η προσπάθεια σας εθαρρύνεται από ευρωπαϊκά προγράμματα είναι παράγοντος που θα διευκολύνει την συνεργασία σας? Αν δεν διευκολύνει αυτός, ποιος άλλος παράγοντας θα διευκολύνει? Δεν βλέπω κανέναν άλλο να διευκολύνει. Μάλιστα στους καιρούς που η Κύπρος περνά τόση μεγάλη οικονομική κρίση και κανένας δεν έχει από το πουθενά τίποτα. Είναι η μεγάλη ευκαιρία η οποία υπάρχει. Αν δεν πάρουμε εμείς τα ευρωπαϊκά τα λεφτά, τα κονδύλια, θα τα πάρουν άλλοι. Αν δεν τρέξουμε εμείς για να καταγράψουμε την ιστορία μας, τη μνήμη μας, ποιος θα τρέξει να το κάνει? Και αν δεν το κάνουμε εμείς οι ίδιοι οι Κύπροι, εμείς που έχουμε την όρεξη να το κάνουμε, το μεράκι, ποιος θα το κάνει? Περιμένουμε το ξένο? Ο ξένος αποκλείεται να το κάνει για μας. Θα το κάνει αυτόν το οποίο έχει στο σπίτι του, το οποίο έχει πάρει, δεν ξέρω με ποιους τρόπους, παράνομα, το έχει κλέψει και το δείχνει. Τώρα αν θα μας το δείξει εμάς ότι είναι και από τον τόπο μας, είναι κάτι άλλο. Αλλά είναι για μας μια μεγάλη πρόκληση, όπως είχα αναφέρει και στην αρχή, και πρέπει το συντομότερο δυνατόν να γίνει, διότι εμείς τρέχουμε όχι για να καταγράψουμε το παρελθόν τη στιγμή που είναι και ενάντια στο χρόνο, διότι αν ζουν οι άνθρωποι να μας το περιγράψουν αυτόν το οποίο εμείς καταγράφουμε, τότε έχουμε ένα προτέρημα. Αν και αυτοί χαθούν, περάσουν στο παρελθόν, ποιος θα μας το περιγράψει? Το υλικό αυτό θα είναι εκεί, αλλά κανένας δεν θα μπορεί να μας δώσει ένα προς έναν τη σωστή, ορθή πληροφόρηση για την τεκμηρίωση του. Που αυτόν πώς θα το καταφέρουμε? Θα έρθει ο ξένος να μας το κάνει? Στα πλαίσια της διπλωματικής εργασίας μου, που επιτελείται ο κ. Μαριος Ιωαννίδης, ανέπτυξα έναν ιστότοπο, ο οποίος σκοπός του είναι να κατεβάζει εικόνες από το διαδίκτυο και μέσα από πολλές εικόνες να μπορούμε να παράξουμε τρισδιάστατα αντικείμενα, κυρίως μνημείων. Ανέπτυξα έναν ιστότοπο, ο οποίος μπορούν να μπουν πολλαπλοί χρήστες μέσα να κάνουν account και να κατεβάσουν τις δικές τους εικόνες. Στη συνέχεια μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτές τις εικόνες για να παράξουν τα δικά τους τρισδιάστατα αντικείμενα. Ένα άλλο μεγάλο προτέρημα στον τομέα της καταγραφής και τεκμηρίωσης της πολιτιστικής κληρονομιάς είναι ότι ο χώρος αυτός δίδει μια μεγάλη ευκαιρία σε νέες θέσεις εργασίας. Η καταγραφή είναι περίπλοκη, δεν είναι εύκολη. Η τεκμηρίωση ακόμα πολύ πιο περισσότερη. Υπάρχουν πολλές φορές και προβλήματα όσον αφορά πνευματικά δικαιώματα. Εν τούτης όμως, οι προκλήσεις όλες αυτές οι οποίες υπάρχουν κάτω από τη χρονική την περίοδο στην οποία περνούμε, τόσο τη δύσκολη οικονομική περίπτωση που είμαστε τώρα, αλλά και με την ευρωπαϊκή διάσταση στην οποία βρισκόμαστε, έχουμε τη μεγάλη
το μεγάλο το προτέρημα να μπορούμε ότι χρηματοδοτούμαστε, ανοίγουμε νέες θέσεις εργασίας για να καταγράψουμε το παρελθόν μας, τη μνήμη μας, να το τεκμηριώσουμε, να το προβάλλουμε ανά το παγκοσμίο, αλλά ακόμα πολύ πιο περισσότερο. Και πίσω από αυτό έχουμε και την ευκαιρία, τη δυνατότητα αυτόν το οποίο κάνουμε τώρα να είμαστε σε θέση να μπορούμε να το φέρουμε σε μια τέτοια μορφή ούτως ώστε αύριο αυτές οι πληροφορίες να μπορούν από μόνες τους να μπορούν να ενωθούν με νέες μοντέρνες μεθόδους της πληροφορικής, ούτως ώστε να μπορεί ένα πολύ καλό παράδειγμα, μαθητής του δημοτικού, στο μάθημα της ιστορίας του, αναζητώντας στο διαδίκτυο μία λέξη ασύνου, να μπορεί να πάρει στη μορφή μίας εγκυκλοπαίδειας, όχι σε μορφή μίας ομάδας φωτογραφιών, μίας ομάδας βιβλίων, μίας ομάδας σκίτσων και ούτω καθεξής, και βίντεο, φιλμς και όλα αυτά. Όχι, εγκυκλοπαίδεια για το μάθημα, όπου παρακολουθώντας τη και αναλόγως με τις ανάγκες τις οποίες ο ίδιος θα προσδιορίσει, να είναι και το αποτέλεσμα το οποίο θα πάρει από αυτόν τον όγκο, τον περίπλοκον όγκο της πληροφορίας. Αυτό είναι και μία ακόμα, ίσως η μεγαλύτερη πρόκληση για την επιστήμη για τα επόμενα 15 χρόνια. Να είναι η πληροφορική, η τεχνολογία δηλαδή, σε μια τέτοια θέση, ούτως ώστε να μπορεί την πληροφορία, την περίπλοκη πληροφορία η οποία υπάρχει, είτε είναι σε μορφή τρισδιάστατη, είτε δυσδιάστατη, είτε σε κείμενο, φωτογραφία, σκίτσο, να τα μπλέξει, να τα ενώσει με τέτοιον τρόπο, ούτως ώστε αυτό να φαίνεται να είναι το αποτέλεσμα μιας εγκυκλοπαίδειας. Μπορεί να είναι ο τουρίστας αυτός ο οποίος θα έρθει να πάει στην Ασίνου. Μπορεί να είναι όμως μαθητής, μπορεί να είναι όμως ερευνητής. Μπορεί να είναι αρχαιολόγος ο ερευνητής, μπορεί να είναι αρχιτέκτονας, μπορεί να είναι πολιτικός ή χημικός μηχανικός. Μπορεί να είναι γεωλόγος, ο οποίος θέλει να δει, να τον ενδιαφέρει η ιστορία όσον αφορά του τόπου μας από πλευράς του νησιού μας, γεωλογικής πλευράς. Αυτά όλα είναι κομμάτι του μέλλοντος στην τεχνολογία. Αλλά για να μπορεί να συμβεί αυτό χρειάζονται δεδομένα. Και τα δεδομένα είναι ένα κομμάτι τα οποία προέρχονται και από αυτήν την μνήμη, από την πολιτιστική κληρονομιά. Η προσπάθεια ψηφιοποίησης της πολιτιστικής κληρονομιάς στο εργαστήριο μας, που ονομάζεται Εργαστήριο Ψηφιοποίησης Πολιτιστικής Κληρονομιάς και δράζεται στο ΤΕΠΑΚ, ξεκίνησε το 2013, επίσημα με τα πρώτα ευρωπαϊκά προγράμματα με τα οποία συνεργαζόμαστε και συντονίζουμε. Τα πρώτα βήματα ήταν αρκετά δύσκολα ώστε να ενημερώσουμε τον κόσμο, τους φορείς, και ακόμα βρισκόμαστε σε αυτό το στάδιο και στην προσπάθεια αυτή που είναι μια πρόκληση να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο και να τους οδηγήσουμε από το χέρι ώστε να αγκαλιάσουν την τεχνολογία. Είναι ένα πάντρεμα ουσιαστικά του πολιτισμού με την τεχνολογία, την καταγραφή, τη διάσωση και την ανάδειξη του πολιτισμού. Δουλεύοντας πάνω σε αυτό το αντικείμενο, νιώθω ότι κάνω ένα ταξίδι στο παρελθόν, ένα όμορφο ταξίδι γνώσης που αποκομίζουμε πολλά πράγματα και εμείς οι ίδιοι, αλλά ωφελούμε και τους συνανθρώπους μας, δίνοντας τους, ας πούμε, το φως, ας το πούμε, του πολιτισμού που ίσως ήταν στο σκοτάδι, όπως ο αρχαιολόγος από το χώμα βγάζει ένα έβριμα και το χώμα μιλά την ιστορία του τόπου. Έτσι και εμείς, βάζοντας τα στην οθόνη, στον υπολογιστή, ψηφιοποιώντας τα, μοιράζουμε και εμείς αυτόν το φως στους άλλους.
Λόγω του ότι η Κύπρος είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και λόγω του ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ψηφιακή Βιβλιοθήκη λεγόμενη Europeana, η οποία στηρίζεται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, με κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου εκεί καταλήγει όλων των υλικών από τα κράτη-μέλη. Η Κύπρος, λόγω του ότι δεν έχει έναν εθνικό σύστημα πάνω στο οποίο να λέει, για παράδειγμα, θέλω εγώ όλα τα μουσεία μου, όλες οι βιβλιοθήκες μου, όλα τα αρχεία μου, όλα τα ακαδημαϊκά ιδρύματα μου να περάσουν σε ψηφιακή μορφή. Να τεκμηριωθεί αυτή η πληροφορία και η πληροφορία αυτή να αρχιοθετηθεί σε μία εθνική βιβλιοθήκη, η οποία εθνική βιβλιοθήκη του κράτους να είναι ενωμένη με την Europeana. Αυτό το πράγμα όταν γίνει σημαίνει έχω καταφέρει ένα κομμάτι της μνήμης μου να το διαφυλάξω για τις επόμενες γενιές, τουλάχιστον σε ψηφιακή μορφή. Γι' αυτό ο τόπος μας δεν είναι μόνο η μεγάλη πρόκληση με τα ευρωπαϊκά τα κονδύλια, χρειάζεται και μια εθνική πολιτική πάνω στην οποία θα μπορεί συστηματικά να αρχίσει να καταγράφεται το παρελθόν, η μνήμη, η ιστορία, η πολιτιστική κληρονομιά, και αν αυτό το πράγμα οι πολιτικοί μας τα καταφέρουν να το παίξουν με τέτοιον τρόπο, θα μπορούν να τύχουν της μεγάλης ευκαιρίας και του προτερήματος που είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να μην φέρουν 1,6 εκατομμύρια όπως φέραμε εμείς στο Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο, αλλά να φέρουν ίσως εκατομμύρια και να ανοίξουν όχι 12 θέσεις εργασίας, αλλά χιλιάδες θέσεις εργασίας. Στη Λεμεσόν το εργαστήριο μας είναι υπεύθυνο επίσης για τη διοργάνωση ενός από τα μεγαλύτερα συνέδρια στον κόσμο. Είναι το λεγόμενο Euromed, το οποίο οργανώνεται στη Λεμεσόν κάθε 2 χρόνια. Το επόμενο θα είναι 2016, όπου άνθρωποι της επιστήμης στον τομέα της καταγραφής της πολιτιστικής κληρονομιάς από όλους τους τομείς, μουσεία, αρχεία, βιβλιοθήκες, είτε είναι από την πλευρά των πανεπιστημίων, ερευνητικών κέντρων, είτε της βιομηχανίας, αλλά ακόμα και ιδιώτες, φοιτητές, όλοι αυτοί έρχονται για να ανταλλάξουν τη γνώση τους ή να πάρουν γνώση, και εδώ είναι ακόμα μία πρόκληση και πρόσκληση προς τους Τουρκοκύπριους, ότι είμαστε ανοιχτοί και μπορούν να έρθουν. Μπορώ να αναφέρω μόνο ότι τα τελευταία 3 συνέδρια είχαμε ακόμα και από την Τουρκία, οι οποίοι είχαν έρθει εδώ. Και η συνεργασία μας, ή τέλος πάντων η πρόσκληση την οποία εμείς απευθύνομαι, είναι προς όλους οι οποίοι έχουν όρεξη και μεράκι να συνεργαστούν μαζί μας για την ανάδειξη, για την καταγραφή, διαφύλαξη και τεκμηρίωση και προβολή, προστασία και προβολή του παρελθόντος της μνήμης της Κύπρου. Ένα από τα μεγαλύτερα ερευνητικά προγράμματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το Marie Curie Initial Training Network for Digital Cultural Heritage, με έναν ύψος σχεδόν 4 εκατομμύρια, το οποίο συντονίζει το ερευνητικό εργαστήριο μας εδώ στο Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο, στο οποίο υπάρχουν 23 εταίροι ανά την Ευρώπη από τον τομέα ακαδημαϊκών ιδρυμάτων, ερευνητικών κέντρων, βιομηχανίας, αλλά και βιβλιοθήκες, αρχεία και μουσεία.
Αν πάρουμε τα ακαδημαϊκά τα κέντρα, αυτά ανήκουν στα καλύτερα 20 της Ευρώπης. Αν πάρουμε τα ερευνητικά κέντρα, τότε αυτά ανήκουν στα 5 καλύτερα του κόσμου. Αυτόν έχει αναδείξει ακόμη πολύ πιο περισσότερο, όχι μόνο το πανεπιστήμιο, αλλά και τον τόπο μας. Ότι δεν έχουμε μόνο τη γνώση, την τεχνολογία, αλλά και το δίκτυο, το παγκόσμιο ή το ευρωπαϊκό, για να μπορέσουμε να φέρουμε εις πέρας την καταγραφή, την τεκμηρίωση της πολιτιστικής μας της κληρονομιάς και την προβολή της διαμέσου των διαφόρων ευρωπαϊκών βιβλιοθηκών και της Europeanas, πόσον ακόμα πολύ πιο περισσότερο που τα 5 άλλα ευρωπαϊκά προγράμματα τα οποία έχουμε, είμαστε εταίροι εκεί, μας δίδουν την ευκαιρία πραγματικά να φέρουμε και να έχουμε σαν στόχο αυτόν το οποίο σας είχα αναλύσει προηγουμένως. Να αναφέρω ακόμη ότι εδώ και 6 μήνες είμαστε συντονιστές σε ένα δεύτερο πρόγραμμα, το οποίο είναι το μοναδικό στην Ευρώπη, δεν υπάρχει άλλο, για να πούμε είναι το πρώτο, είναι το δεύτερο, είναι το τρίτο, είναι το μοναδικό. Είναι το λεγόμενο Δαρία και έχει να κάνει με την τοπική συγκέντρωση, ένωση κατά κάποιον τρόπο όλων αυτών των φορέων οι οποίοι ασχολούνται με την ψηφιακή πληροφορική στον τομέα της πολιτιστικής κληρονομιάς. Και αυτό είναι κάτι το οποίο θα βοηθήσει σαν καταλήτης τη συνεργασία μας με τον οποιοδήποτε στην Κύπρο θα ήθελε να συνεργαστεί μαζί μας. Το πρόγραμμα έχει αρχίσει και σε λίγο καιρό θα βγούμε έξω να το ανακοινώσουμε